Γεια σας, Anti-Video Pub, σήμερα ένα καινούριο βίντεο με μια καινούργια κατασκευή. Μηχανικό αυτοκίνητο και διέλυσα ένα παλιό τρακτέρ για να πάρω κάποια κομμάτια. Διέλυσα και το παλιό μας μηχανικό πόδι. Εδώ έχω προσθέσει κάτι καινούριο, τα φωτάκια, δεν σας τα έχω ξαναδείξει νομίζω. Μοτέρ κλασικά, έτσι μοτέρ, εδώ πάνω, battery box, μοχλός. Ρόδες, για να γίνει αυτοκίνητο. Λοιπόν, και το βάζω να δουλέψει τώρα. Βάλω λίγο έτσι πιο πίσω να πάει. Τάκ. Μπροστά. Ωραία. Συνόπιστη να έχω ένα πρόβλημα, δεν πειράζει. Αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ήταν μικρούλι. Κάντε μου ένα like, ένα subscribe αν μπορείτε και άμα θέλετε για περισσότερα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας, τα λέμε.